κανείς και μόνος του, μέσα στο αυτοκίνητο και να γυρίσει όλα με τη συσκευή. Μαθαίνεις με το group και μετά αυτά που έχεις μάθει. Βέβαια, πορεία δεν μπορεί να κάνει. Θα πεις αυτοκίνητο και θα το πάρεις. Εμένα οι πορείες δεν με απασχολούν. Μου κάνω εκεί στο αμήχωρο να μου λείπω. Την ημέρα θα πεις αυτοκίνητο. Σε ευθεία να περπατάω όλη μέρα. Αλλά εκείνος ο αμήχωρος μέσα στα κοτρόνια δεν είναι έτσι. Είναι και η εποχή καλά, η εποχή δεν είναι ίσως, γιατί έχουμε το χειμώνα, πώς το λέγαμε αυτό το μέρος, του ορμού δέντρου μες στη μέση και είναι να μπουσουλήσεις από κάτω. συμβαίνουν αυτά. Θα έχω κάνει, δεν έχω πρόβλημα, ήταν χειμώνας και φυσούς αέρας. Αλλά με εκείνη τη ζέστη πάλι το βουνό, το βρήκα λίγο δύσκολο. Όχι δύσκολο, ευχάριστο. Πώς μιλάει αεράκι. Έλα πώς θα πιω. Og kørt op.